από το οικονομικό λόμπι της χώρας ερωτούσαν για τα πετρέλαια. Πώς δηλαδή τα ανακαλύψαμε τώρα και γιατί κάναμε τόσα χρόνια. Ακόμα και ο κύριος Δελάρα με ρώτησε κάποια στιγμή ύστερα από τη συνέντευξη για ποιο λόγο δεν αξιοποιούμε τόσο καιρό τον ορυκτό πλούτο της χώρας μας. Και πλέον η συμμετοχή επιχειρηματικών κολοσσών στις έρευνες για πετρέλαιο στην Ελλάδα είναι πρώτη είδηση στα μεγαλύτερα ενεργειακά και οικονομικά μέσα όλου του πλανήτη. Οι οικονομικοί αναλυτές με τους οποίους ήρθα σε επαφή και στην Ελβετία δηλώνουν εντυπωσιασμένοι από το μέγεθος των εταιριών που εκδήλωσαν ήδη ενδιαφέρον προκειμένου να αρχίσουν άμεσες έρευνες για πετρέλαιο στην Ελλάδα. Όλοι μας ρωτούσαν και δεν μπορούσαν να καταλάβουν, δεν μπορούσαν να εξηγήσουν για ποιο λόγο η Ελλάδα καθυστέρησε 10 ολόκληρα χρόνια τις έρευνες για το πετρέλαιο. Σοβαροί αναλυτές μάλιστα δηλώνουν με νόημα ότι συμφέροντα και επίορκοι υπάλληλοι ήταν οι λόγοι για τους οποίους ο πλούτος της χώρας μας έμενε σταμένος στο υπέδαφος τόσα χρόνια, καθώς εκτιμούν ότι έτσι με προφάσεις, με υποθέσεις μπλοκάρονταν οι έρευνες. Αυτό ακριβώς λένε, κυρίες και κύριοι, οι αποκαλύψεις του WikiLeaks για το πετρέλαιο στη χώρα μας. Όπως θα δείτε στο ρεπορτάζ της Ζώρας Βογιατζάκη, υπήρξε σκόπιμη απόκρυψη επιβεβαιώνοντας όλες τις θεωρίες συνωμοσίας. Κοινό αλλά ανεκμετάλλευτο μυστικό επί σειρά ετών η ύπαρξη υδρογονανθράκων στην Ελλάδα. Η τροπή που παίρνουν οι έρευνες για πετρέλαιο και φυσικό αέριο και οι αποκαλύψεις που βλέπουν το φως της δημοσιότητας οδηγούν στο γεγονός ότι κάποιοι γνώριζαν αλλά κανείς δεν μιλούσε. Η θεωρία της συνωμοσίας γίνεται τώρα πιστευτή και στον πιο δύσπιστο. Ο καθηγητής του Πολυτεχνείου Κρήτης, επιστημονικός ερευνητής της Γεωλογικής Υπηρεσίας Καναδά και διευθυντής του Ινστιτούτου Πετρελαϊκής Γεωλογίας της καναδικής κυβέρνησης, Αντώνης Φόσκολος, ήταν από τους λίγους που εδώ και χρόνια υποστήριζε την ύπαρξη κοιτασμάτων στην Ελλάδα. Αν πριν το 2011 έλεγες ότι στην ελληνική ΑΟΣ θα βρεθούν υδρογονάνθρακες, θα σε χαρακτήρισαν τρελό. Έχουμε ηφαίστεια τα οποία ξερνούν κυριολεκτικά φυσικό αέριο για 1,5 εκατομμύριο χρόνια. Οι πρόσφατες αποκαλύψεις των WikiLeaks, οι οποίες βασίζονται σε ηλεκτρονική αλληλογραφία στελεχών της Stratfor, Αμερικανικού Ιδρύματος Στρατηγικών Πληροφοριών, το οποίο βρίσκεται σε άμεση επαφή με τη CIA, επιβεβαιώνουν τη συνωμοσία της σιωπής που είχαν επιβάλει γύρω από το θέμα το πολύ 5 οικογένειες στην Ελλάδα. Κάνουν μάλιστα ιδιαίτερη αναφορά στις δηλώσεις Παπανδρέου το 2009 ότι η Ελλάδα δεν έχει πετρέλαιο. Το Δεκέμβριο του 2009 ο πρώην Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου δήλωνε ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε πετρέλαιο ή το πετρέλαιο που έχουμε είναι λίγο. Τα κοιτάσματα, ειδικά νότια της Κρήτης, ήταν όμως γνωστά στις ΗΠΑ από το 2007. Υπενθυμίζεται ότι λίγους μήνες μετά, ενώ οι πληροφορίες είχαν αρχίσει να διαρρέουν, ο μέχρι σήμερα αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Θόδωρος Πάγκαλος, μιλώντας στη Βουλή, είχε πει τα ίδια. Πετρέλαιο δεν έχουμε, ή τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν έχουμε βρει παρά ελάχιστα. Η ΑΟΣ της Αιγύπτου κρύβει μεγάλο πλούτο σε υδρογονάνθρακες. Η Αιγυπτιακή ΑΟΣ περνάει όμως μέσα από την ελληνική, η οποία είναι περισσότερο πλούσια σε κοιτάσματα. Κατά μία εκδοχή, μάλιστα, η χώρα μας διαθέτει αποθέματα όσα η Κύπρος και το Ισραήλ μαζί. Ο κύριος της Κρήτης, λοιπόν, υπάρχουν δύο περιοχές που είναι πάρα πολύ σημαντικές, που παρουσιάζουν το ενδιαφέρον που μπαίνω τώρα μέσα λίγο στη γεωλογία και εντοπίζονται σε δύο μεγάλα κομμάτια, είναι η λεγόμενη Μεσογειακή Ράχη. Μια έκταση η οποία είναι τόση όσο ο χερσαίος χώρος της Ελλάδος, ο οποίος έχει δείγματα ή έχει ενδείξεις πετρελαίου, και η άλλη είναι η λεκάνη του Ροδόρου. Ακριβώς την ίδια διαπίστωση κάνουν και τα στελέχη της Stratfor στις συνομιλίες τους μεταξύ 2009 και 2011. Υπάρχουν κοιτάσματα νότια της Κρήτης και ειδικότερα εντός της Μεσογειακής Ράχης έκτασης περίπου 80.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Τα αποθέματα κάτω από την Κρήτη είναι της τάξης των 20-22 δισεκατομμυρίων βαρελιών, ενώ σε αυτά μπορούν να προσθεθούν και περίπου 20 δισεκατομμύρια βαρέλια πετρέλαιο που βρίσκονται στη ζώνη του Ηροδότου, δηλαδή 150 με 175 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά της Ιεράπετρας. Σύμφωνα με τον καθηγητή Φόσκολο, μάλιστα, μεγάλη νορβηγική εταιρεία ερευνών είχε ενημερώσει για τις τεράστιες δυνατότητες που υπάρχουν σε διάφορες θαλάσσιες περιοχές. Λένε λοιπόν οι γεωλόγοι και οι γεωφυσικοί, οι Νορβηγοί, που αλωνίζουν τη Μεσόγειο εδώ και 20 χρόνια, κύριε Μανιάτη, τα αποθέματα σας είναι μεγαλύτερα από ό,τι σας λέει ο Ζελελίδης και ο Φωσφόρος. Η Ελλάδα διαθέτει όμως και πολύ μεγάλα επιβεβαιωμένα κοιτάσματα μετάλλων και άλλων πολύτιμων ορυκτών αξίας ως και 30 δισεκατομμυρίων ευρώ, η εκμετάλλευση των οποίων ξεκινά τώρα επί της ουσίας με διεθνείς διαγωνισμούς για 120 δημόσια μεταλλεία. Με λίγα λόγια, πλούτος υπάρχει.